Που προκάλεσαν ζητήματα. Δεν θέλω να αποφύγω καμία συζήτηση. Θέλω να πω όμως ότι η πολύχρονη διαδρομή του τύπου και γενικότερα των μέσων στη χώρα μας έχει την εξής αρνητική πρωτοτυπία σε όλη την Ευρώπη. Γίνονται όλα με το χειρότερο τρόπο, μέχρι και τώρα σε πολλές φορές. Mm-hmm. Παράδειγμα, το 89, για να θυμίσω σε όσους μας βλέπουν, που δεν θα το θυμούνται, ίσως οι νεότεροι θα πρέπει να ακούνε και κάποιες τέτοιες συζητήσεις, έγινε η μετάβαση, όπως λέγαμε τότε, στην ελεύθερη τηλεόραση και ορθώς. Γιατί για χρόνια υπήρχε ένα κρατικό μονοπόλιο, ενώ θα έπρεπε να είναι διαφορετικά τα πράγματα. Να μην θυμίσω τώρα τι λέγανε διάφορα στελέχη τότε του Πασόκ και τα λοιπά. Θα ρίχνουν τους δορυφόρους και τα ρέστα. Λέω λοιπόν, πραγματικά το 89 ξεκίνησε μια άλλη περίοδος. Αλλά με την ευθύνη δυστυχώς τότε και ενός μιας μικρής αριστεράς που συμμετείχε, αν θυμάστε, στην κυβέρνηση για ένα διάστημα, δεν έγινε με τον καλύτερο τρόπο. Γιατί πραγματικά στην ουσία εκποιήθηκε ένας δημόσιος πλούτος άναρχα. Άναρχα. Και από τότε βάρινε αυτό στη συνέχεια. Θα έλεγε κανείς, μα δεν θέλουμε ελευθερία στα μέσα. Απόλυτη ελευθερία θέλουμε στα μέσα και στις εφημερίδες και στα ραδιόφωνα και στις τηλεοράσεις. Αλλά είναι και προφανές ότι θέλεις πλαίσιο. Κατά τη γνώμη μου, καμία κυβέρνηση μέχρι πρόσφατα δεν προσπάθησε σοβαρά να συζητήσει. Γι' αυτό και υπήρξαν και οι ανελαίητες συγκρούσεις, γιατί είχαμε δεδομένα ζητήματα διαπλοκής συμφερόντων, αλληλοεξυπηρέτησης, θαλασσοδάνεια και τα ρέστα. Και τώρα είχε η κυβέρνηση αριστεράς μια ευκαιρία να δει ένα νέο πλαίσιο. Νομίζω ότι έκανε λάθη και η κυβέρνηση αριστεράς. Και σοβαρά. Προσπάθησε όμως. Πρέπει να το ξαναδεί το θέμα. Τουλάχιστον τώρα, πιο όρημα τα πράγματα, έχει συγκροτηθεί το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Μπορεί να γίνει μια νέα συζήτηση, αν και εγώ είμαι πρώτα της γνώμης. Προσπάθησε να κλείσει κανάλι. Εγώ δεν θα το έλεγα έτσι. Εγώ θα το έλεγα ότι προσπάθησε να βάλει ένα πλαίσιο με λάθος τρόπο. Κατά τη γνώμη μου. Και αυτό ο καθένας το κρίνει και θα κριθεί και στη συνέχεια. Εκείνο όμως που έχει σημασία. Έχει σημασία να το ξαναπώ. Ότι σε μια κατάσταση που λειτουργούν τα μέσα, εσύ προσπαθείς να βάλεις το πλαίσιο και μετά να δεις ποια μέσα θα συνεχίσουν και δεν θα συνεχίσουν με μια σειρά προϋποθέσεις. Και μια βασική προϋπόθεση που έβαλε τουλάχιστον αυτή την πλευρά η κυβέρνηση ήταν οι εργασιακές σχέσεις, η διασφάλιση κάποιων εργασιακών θέσεων. Βέβαια μετά με τους χειρισμούς μπουρδουκλώθηκε το πράγμα. Είχε στηριχτεί στην Φλωρεντία και τα λοιπά. Επειδή είστε και διευθύνοντας σύμβουλος της Αυγής και επειδή το συζητήσαμε στην Αυγή τα πράγματα. Επειδή είναι δύσκολα, ξέρω, είναι δύσκολα. Μιλάω με τους συναδέλφους μου εκεί. Μα δημόσια είναι. Ναι. Και εγώ, μάλιστα, με είχαν καλέσει και στην Εξεταστική Επιτροπή πριν από 5 μήνες. Ό,τι είπα εκεί, και αν τα ξανακούσετε, ισχύουν. Τι είχα πει. Υπάρχει μια ιστορικότητα σε αυτή την εφημερίδα. Και η ιστορικότητα αυτής της εφημερίδας δεν έχει από μόνη της αυτή καθ' αυτή αξία. Να τη θυμίσω μόνο γιατί κάποιοι έδωσαν μάχες για αυτήν την εφημερίδα και για κάποια αριστερά. Απ' την άλλη, στη σημερινή πραγματικότητα, μια εφημερίδα πρέπει να έχει τα μέσα για να ζήσει. Και το πρώτο μέσο της είναι η κυκλοφορία της. Είχα πει και στην Εξεταστική, δεν είναι κρυφό, γιατί εμείς έχουμε την πραγματική μας κυκλοφορία εκτεθειμένη. Όχι σαν μερικούς άλλους εκδότες οι οποίοι παίζουν με την κυκλοφορία τους. Και τα ξέρετε τώρα, τη λέω, γιατί στην πιάτσα είμαστε όλοι. Συνεπώς, μακάρι να γίνουν και ρυθμίσεις. Υποτίθεται ότι η κυβέρνηση θα φέρει πάλι τον barcode, λέω ένα παράδειγμα, που θα ελέγξει το θέμα της διανομής και της κυκλοφορίας, για να μην κοροϊδεύεται ο στούμπος. Δεν κοροϊδεύτηκε ποτέ η Αυγή. Έχει την πραγματική της κυκλοφορία. Και δυστυχώς είναι χαμηλή αυτή η κυκλοφορία. Το Κυριακάτικο πανελλαδικά είναι περίπου στα 3.000 φύλλα, εκτός αν κάνουμε ειδικές προσφορές όπως κάναμε πάλι με το ημερολόγιο πρόσφατα που πήγε πάνω από τα 5.000, ή πιο πρόσφατα με το Κυπριακό που δώσαμε με το Καθημερινό Φύλλο ένα ωραίο DVD για τις Κυπρές συνολικά, όχι απλά τις Ελληνοκύπριες και τις Τουρκοκύπριες κλπ. Και αυτό πούλησε αρκετά, όχι όσα θα θέλαμε. Θέλω να πω, με αυτή την κυκλοφορία η εφημερίδα δεν θα μπορέσει να αντέξει για πολύ καιρό. Τι άλλο έχουμε κάνει, έχουμε συστήσει. Τον κόδωνα του κινδύνου. Συνεχώς, γι' αυτό είπα για όλα τα μέσα. Όταν λέτε, όταν λέτε δεν θα μπορεί να αντέξει η Αυγή, εννοείται τι, να κλείσει. Οικονομικά. Οικονομικά. Όχι, δεν θα κλείσει. Άλλωστε, η πρόσφατη δυσκολία και στην καταβολή του μισθολογίου που οδήγησε τους εργαζόμενους μάλιστα στο σημείο να είναι έτοιμοι να απεργήσουν. Αν δεν το γνωρίζετε. Το γνωρίζουμε. Είναι γνωστό. Τελικώς από τον ισχυρό μας μέτοχο, όχι όπως οι αντίθετες απόψεις προσπαθούν να παρουσιάσουν ότι είμαστε θυγατρικοί ενός κόμματος. Εμείς όταν ιδρύσαμε την ανώνυμη πολυμετοχική εταιρεία, την ιδρύσαμε δημοσίως. Τα είπα και στην Εξεταστική. Ο ισχυρός μέτοχος είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα, πριν ήταν ο Συνασπισμός, πριν ήταν άλλο σχήμα. Θέλω να πω, η εφημερίδα υπερεύει ιστορικά και θα συνεχίσει να υπερβαίνει διάφορα πολιτικά σχήματα. Ήταν όμως πάντοτε εφημερίδα της δημοκρατικής αριστεράς, της ριζοσπαστικής αριστεράς με ευρωπαϊκό προσανατολισμό και προσπαθεί, και αυτό είναι υποκρίσιν, με τα ελλείμματά της, με τις υπερβολές της, με τα λάθη της, αυτή τη μάχη δίνει. Μια μάχη ενημέρωσης με άποψη, αλλά όπως λέγαμε και πριν με τον συνάδελφο, θα πρέπει να στηριζόμαστε στην πραγματικότητα και εκεί να διαφωνούμε μετά στο πώς θα αντιμετωπίσεις τα ζητήματα. Εγώ γι' αυτό κάνω ρε συζητήσεις με τον Δημήτρη. Αλλιώς,
Κάνουμε κατασκευές. Ναι, γιατί δεχόμαστε και οι δύο. Γιατί δεχόμαστε και οι δύο ότι τώρα έξω είναι πρωί. Δεν αρχίζουμε ο καθένας ότι φαντάζεται ότι είναι έξω. Λοιπόν, άρα για να το κλείσω.